2. Κυρίες και φίλοι του Καραλιώνα Βατούρου, γεια σας από τις υπέροχες εγκαταστάσεις εδώ στο καράβι του Σκηνιάκη, συγκεκριμένα από το πρότυπο γήπεδο Beach Volley. Βάσο Καραντάσου, Μιχάλης Τριανταφυλλίδης. Εδώ ένας χώρος ο οποίος είναι συνυφασμένος πλέον με το Beach Volley και βέβαια με το 17ο Nova Sports Beach Volley Tournament. Σήμερα λοιπόν ολοκληρώνεται το φετινό τουρνουά. Μετά τον πρώτο σταθμό στους Αγίους Αποστόλους των Χανίων, είμαστε εδώ στο υπέροχο καράβι και έχουμε τον τελικό της κατηγορίας Silver γυναικών. Ήδη έχει ξεκινήσει η παρουσίαση με την πρώτη ομάδα, την Μαριλένα Χούντα, η οποία έχει συμπαίκτρια την Κρητικιά, την Ζωή Μαρκομανολάκη. Κοντά μας έχουμε τον υπεύθυνο τμήματος Ακαδημιών του Beach Volley του Ολυμπιακού και υπεύθυνο των Ακαδημιών I Beach Volley, τον Κώστα Ταμπουρατζή. Καλησπέρα κύριε Ταμπουρατζή. Καλησπέρα και από μένα και σε όλους τους τηλεθεατές. Να πούμε λοιπόν ότι η Μαριλένα Χούντα με τη Ζωή Μάρκο Μανολάκη θα αντιμετωπίσουν την Ήριδα Γόντικα και την Σουζάνα Περολιού στον τελικό της κατηγορίας Silver γυναικών, εδώ πάντα από το καράβι του Σκηνιά. Είδαμε αυτές τις ημέρες από τις 15 του μηνός που άρχισε ο δεύτερος σταθμός του 17ου Nova Sports Beach Volley Tournament. Πολύ όμορφο θέαμα. Ελπίζουμε ότι μέχρι το τέλος θα παρακολουθήσουμε υπέροχες φάσεις με αθλητές και αθλήτριες οι οποίες παίζουν αρκετά χρόνια, όπως είναι και οι δύο ομάδες που βλέπουμε εδώ να έχουν φτάσει στον τελικό. Πρώτος πόντος λοιπόν για την Σουζάνα Περολιού και η Ήριδα Γόντικα. Διαιτητής της αναμέτρησης είναι ο κύριος Χρήστος Μάλφας. Και έχουμε λοιπόν τώρα την Ήριδα Γόντικα, η οποία και λόγω ονόματος για τους φίλους του αθλήματος βέβαια φέρνει στο νου τον Δημήτρη Γόντικα, τον χάλκινο πρωταθλητή Ευρώπης του 1987. Έχουν μια μακρινή συγγένεια, Κώστα, όπως φαίνεται ειδικεύεται περισσότερο στο beach volley. Έχουμε τώρα λοιπόν για την Μάρκο Μανολάκη να περνάει. Επίθεση από Περουλιού είναι μέσα. Δεύτερος πόντος λοιπόν για την ομάδα των Γόντικα Περουλιού. Ήσουνα και εσύ εδώ, Κώστα, φαντάζομαι επιτρέπεται ο Ενικός, γνωριζόμαστε χρόνια. Ήσουνα λοιπόν και είδες πολύ σπουδαίους αγώνες, είδες πολύ δυνατές μονομαχίες στην καυτή άμμο. Ένα σχόλιο θέλω για αυτές τις δύο ημέρες που ήσουν εδώ. Εντάξει, σίγουρα τα παιχνίδια έχουν πολύ καλό θέαμα, τουλάχιστον ανταγωνιστικά μεταξύ τους, καθότι έχει γίνει πολύ όμορφη ιδέα του να είναι διαχωρισμένα σε δύο κατηγορίες, την Gold και τη Silver, οπότε ανάλογα το επίπεδο του κάθε παίχτη διαμοιράζονται και έτσι τα παιχνίδια είναι πιο ανταγωνιστικά, δηλαδή δεν υπάρχουν μεγάλες διαφορές των κορυφαίων ομάδων με των μικρότερων, γιατί χωρίζονται σε δύο κατηγορίες. Οπότε όλα τα παιχνίδια είναι πολύ κοντά μεταξύ τους και γίνονται πολύ ωραίες φάσεις και πολύ ωραία παιχνίδια. Το beach volley, Κώστα, θεωρείς ότι είναι ένα άθλημα που ο καλύτερος κερδίζει τελικά? Νομίζω ότι γενικά το volley και το beach volley είναι από τα πιο δικαία αθλήματα και στο τέλος ο καθένας παίρνει αυτό που το αναλογεί. Δηλαδή δεν είναι όπως άλλα αθλήματα που μπορεί να υπάρχει τύχη κτλ. Νομίζω ότι δεν υπάρχει τύχη. Όλα τα καταφέρνεις και όλα τα μπορείς να τα φτιάξεις. Οπότε είναι δίκαιο άθλημα για μένα. Ναι. Εδώ πάντως η Ήριδα Γόντικα πήρε τον τέταρτο πόντο για την ομάδα της. Άνοιξε την διαφορά στους 3 πόντους και είναι έτοιμη τώρα η Σουζάνα Περουλιού να σερβίρει. Αρκετός κόσμος και σήμερα βέβαια, τόσο στις κερκίδες του κεντρικού γηπέδου εδώ στο καράβι του Σκηνιά, όσο και οι ακροβολισμένοι στις ξαπλώστρες παρακολουθούν με ενδιαφέρον αυτόν τον τελικό της κατηγορίας Silver γυναικών. Μια κατηγορία η οποία δίνει τη δυνατότητα στις αθλήτριες που δεν κατάφεραν να περάσουν στην Golden κατηγορία να συνεχίσουν την προσπάθειά τους για τη διάκριση και να κυνηγήσουν έναν τίτλο. Άσος από την Ζωή Μάρκο Μανολάκη. Δεύτερος πόντος λοιπόν και έχουμε αλλαγή στους 7 πόντους γηπέδου για να παίζουν οι δύο ομάδες με τους ίδιους όρους και κάτω υπό τις ίδιες συνθήκες. 4-3 λοιπόν, βλέπουμε την ομάδα των Χούντα Μάρκο Μανολάκη να έχει ροκανίσει αυτή τη διαφορά.
αν και είναι ξεκίνημα, έχεις δει, Κώστα, τις τακτικές, ποιον σημαδεύουν οι κοπέλες? Νομίζω για αρχή δεν πάνε να σημαδέψουν κάποιο παίχτη, αλλά προσπαθούν να παίξουν λίγο με τον αέρα, καθότι έχουμε έναν αέρα ο οποίος έρχεται από τη θάλασσα προς το γήπεδο, οπότε τα περισσότερα σερβίς προσπαθούν να είναι κόντρα σε αυτόν τον αέρα. Και νομίζω η κύρια τακτική είναι αυτή και, το να, και η τακτική του όχι λάθος, παρά το να, να σημαδέψουν κάποια παίχτρια με σκοπό αυτόν. Και πάλι διαφορά λοιπόν τώρα στον πόντο. Σιγά σιγά νομίζω όσο περνάει η ώρα όμως θα ξεδιπλώνεται η τακτική των δύο ομάδων. Στόχος είναι να σερβίρουν πάνω στην παίκτρια που παίρνει λογικά τις περισσότερες επιθέσεις, όχι μόνο για να την κουράσουν, αλλά και για να την δυσκολέψουν στο τελείωμα των φάσεων. Παρ' όλα αυτά η Σουζάνα Περολιού έχει καταφέρει και πάλι να ξεφύγει στο σκορ με 6-4. Δυνατό σερβίς, δυσκόλεψε πάρα πολύ την υποδοχή της αντίπαλης φιναλίστ ομάδας. Και τώρα νέα ευκαιρία για επίθεση από την Περουλιού. Δεν βγαίνει η άμυνα. Έτσι λοιπόν ξεφεύγει, πάει σε double score η διαφορά. Με το καλό σερβίς της Περουλιού να έχει δημιουργήσει μέχρι στιγμής αρκετά προβλήματα. Ναι, βέβαια. Παρ' όλα αυτά οι κοπέλες προσπαθούν, φέρνουν τις μπάλες από μακριά, γίνεται πολύ καλή προσπάθεια και νομίζω ότι θα δούμε ωραίο τελικό. Σίγουρα, γιατί όπως είπαμε, οι κοπέλες ξεκίνησαν να παίζουν με αντιπάλους και πρωταθλήτριες, οι οποίες πλέον έχουν αγωνιστεί στην κατηγορία Golden και για κάποιες λεπτομέρειες δεν κατάφεραν να τις ακολουθήσουν σε αυτή την Golden κατηγορία. Πόντος τώρα για την ομάδα των Μάρκο Μανολάκη και Χούντα. Βλέπουμε και πάλι σε επανάληψη αυτή την ωραία προσπάθεια και βέβαια κάποιοι απολαμβάνουν το κυριακάτικο ήλιο με το θέαμα που προσφέρουν οι αθλήτριες. Και ο διετής μας ο κύριος Χρήστος Μάλφας. 8-5 και συνεχίζουμε. Ζωή Μάρκο Μανολάκη στο σερβίς. Περουλιού, υποδοχή. Δεν είναι καλή όμως η επίθεση της Σουζάνας Περουλιού. Και έχουμε και πάλι αλλαγή τερέν. Καθώς συμπληρώθηκαν άλλοι 7 πόντοι. Οι δύο ομάδες αντιμετωπίζουν κάποια προβλήματα στη φάση της αλλαγής. Δηλαδή δεν είναι ότι παίρνουν κατευθείαν το φάση side out και αυτό καμιά φορά είναι και πιο όμορφο, ειδικά στο βόλεϊ γυναικών. Καθότι τη φάση κρατάνε πολύ περισσότερο και νομίζω ότι οι θεατές πολλές φορές σου αρέσει περισσότερο αυτό παρά να είναι έτσι πιο άμεση πόντι όπως γίνεται στους άντρες. Είναι αυτό που λέμε και είναι και σύνθημα βέβαια και στο παγκόσμιο βόλεϊ: Keep the ball flying. Keep the ball flying. Ναι. Ακριβώς. Καμιά φορά βέβαια την κρατάνε πολύ περισσότερο από όσο πρέπει, αλλά παρόλα αυτά είναι όμορφα για το κοινό. Ψυχολογία του άντρα αθλητή στο beach volley με τη γυναίκα, πόσο μεγάλες διαφορές έχει και πού επηρεάζει το παιχνίδι τους? Όσον αφορά το κομμάτι της προπονητικής είναι μεγαλύτερη διαφορά. Δηλαδή πολλές φορές στον άντρα δεν χρειάζεται να τον πείσεις για κάποια πράγματα. Είναι πιο επαγγελματίας, έρχεται για να το κάνει. Ενώ η γυναίκα πολλές φορές πρέπει να την πείσει ότι αυτό είναι το σωστό. Οπότε η ψυχολογία παίζει μεγάλο ρόλο, πιστεύω, περισσότερο στις γυναίκες και παρά στους άντρες. Παρ' όλα αυτά, για μένα το κομμάτι του τι έχεις μέσα σου και πώς μπορείς αυτό να το βγάλεις στο γήπεδο είναι πολύ μεγάλος παράγοντας για αυτό το άθλημα. Και εδώ βλέπουμε και μια άλλη δράση παράλληλη. Το Wet Splash, ένα πολύ ωραίο παιχνίδι όπου πρέπει οι συμμετέχοντες ενώ τους πιτσιλίζουν με νεροπίστολο, τους καταβρέχουν με νεροπίστολο να σερβίρουν και να περάσουν την μπάλα από το διχτάκι, από το φιλέ. Παρ' όλα αυτά, τις μεγαλύτερες διακρίσεις μας τις έχουν φέρει γυναίκες πάντως, έτσι, στο ελληνικό beach volley. Βέβαια, στο παρελθόν και τα πρόσφατα χρόνια υπάρχει πολύ μεγάλη άνθηση στο γυναικείο beach volley. Ήμασταν πολύ τυχεροί παλιότερα, πριν ας πούμε, όλη αυτή τη φάση που μπήκε η χώρα μας με την οικονομική κρίση, να έχουμε πάρα πολύ καλές αθλήτριες, οι οποίες να μπορούν να πιστούν για να μπουν σε εθνικές ομάδες και να προσφέρουν σε αυτό. Κάτι το οποίο τώρα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και όλο αυτό έφερε πολύ μεγάλες επιτυχίες σε χρόνια που το beach volley ήταν πολύ πίσω στις άλλες χώρες και εμείς ήμασταν πρώτοι που το κάναμε. Τώρα που
πλέον όλες οι χώρες δουλεύουν πολύ επαγγελματικά και εμείς αν θέλουμε να τα ακολουθήσουμε θα πρέπει να φτάσουμε τα ίδια budget, την ίδια προσπάθεια και να καταβάλουμε τη μέγιστη προσπάθεια με μεγαλύτερη θέληση. Αυτό δεν ξέρω βέβαια κατά πόσο είναι εύκολο με τις δεδομένες οικονομικές και κοινωνικές συνθήκες. Ναι, αυτό είναι κάτι που είναι πάρα πολύ δύσκολο δεδομένου ότι κυρίως η ΟΠΕ που έχει την ευθύνη της ανάπτυξης του αθλητισμού αυτή τη στιγμή είναι ένας χρεωμένος φορέας, ο οποίος δεν μπορεί να ανταπεξέλθει σε όλους αυτούς τους μηχανισμούς και από εκεί πέρα μόνο οι ιδιωτικές προσπάθειες μπορούν να βοηθήσουν. Ιδιωτικές προσπάθειες όπως είναι αυτή που κάνει ο Μιχάλης, όπως είναι αυτή που κάνουν άλλα κλαμπ, όπως είναι η προσπάθεια της Νόβα με τα τουρνουά. Και είναι καλό που υπάρχουν ιδιώτες οι οποίοι το στηρίζουν και επενδύουν εκεί που η Ομοσπονδία απουσιάζει. Να πούμε λοιπόν ότι το τουρνουά Nova Sports Beach Volley έχει συμπληρώσει ήδη 16 χρόνια ζωής. Είναι μια αγωνιστική διοργάνωση, η οποία βέβαια ξεκίνησε ως ένα απλό ραντεβού στην Άμμο, από αυτά που συνηθίζουν οι φίλοι και κυρίως παίκτες του βόλεϊ, θα έλεγα, έχοντας το beach volley τουλάχιστον παλιότερα ως καλοκαιρινή διασκέδαση, αλλά και έναν τρόπο να κρατιούνται σε φόρμα. Και έχει εξελιχθεί στον απόλυτο καλοκαιρινό θεσμό. Ένα τουρνουά το οποίο εντάσσεται στο πρόγραμμα δράση κοινωνική ευθύνη τη Νόβα και ειδικότερα στον πυλώνα που αφορά την στήριξη του εραστεχνικού αθλητισμού. Κάτι που ενδιαφέρει πρωτίστως τα κανάλια Nova Sports. Εδώ ένα καλό σερβίς από την Ήριδα Γκόντικα. Συνεχίζει το σερβίς, η ζωή. Από την ζωή Μάρκο Μανολάκη. Το πέρασμα από την Γκόντικα είναι μέσα. Είναι αυτό το λεγόμενο POC με τα δάχτυλα. Γίνεται με τα ακροδάχτυλα, συνήθως με τις μεσαίες φάλαγγες και την εξωτερική πλευρά των δαχτύλων. Απαγορεύεται οποιαδήποτε επαφή με τη μέσα πλευρά στο βόλεϊ, στο beach volley, αυτό που λέμε πλασέ στο βόλεϊ σάλας, αυτό απαγορεύεται. Είναι μια ιδιαιτερότητα των κανονισμών. Οπότε σε μπάλες που είναι πολύ κοντά στο φιλέ, σε διεκδικήσεις κτλ. Μπορείς να χρησιμοποιείς αυτή την τεχνική. Εδώ άστοχη η ζωή Μάρκο Μανολάκη. 13-8, και έχουμε φτάσει στο 13-8. Πλέον σημαντική διαφορά έχουν χτίσει και συντηρούν η Σουζάνα Περουλιού με την Ήριδα Γκόντικα. Γίνεται λοιπόν η αλλαγή τερέν για τις δύο ομάδες. Ποιο είναι το μυστικό, πέρα βέβαια από το ταλέντο που πρέπει να υπάρχει για να διακριθεί κάποιος αθλητής ή αθλήτρια στην Άμμο? Νομίζω ότι ο κυριότερος παράγοντας είναι ο παράγοντας θέληση και κατά πόσο μπορεί να ακολουθήσει όποιος παίχτης το θέλει μια πολύ δύσκολη διαδικασία επίπονη και κοστοβόρα για να προετοιμαστεί κατάλληλα στο άθλημα της Άμμο. Πρέπει να πούμε ότι είναι λίγοι αθλητές οι οποίοι όλο το χειμώνα μπορούν να ανταπεξέλθουν και να κάνουν προπονήσεις. Είναι ένα σχετικά ακριβό σπορ με την έννοια ότι χρειάζεται να πληρώνεις εσύ το δικό σου προπονητή, τις εγκαταστάσεις κτλ. Δεν υπάρχουν επίσημοι φορείς που να σε διευκολύνουν όπως τα άλλα αθλήματα. Παρ' όλα αυτά έχει τεράστια ανάπτυξη, ειδικά σε ερασιτέχνες, αρχάριους και πλέον σε μικρά παιδιά, μέσα από αυτές τις προσπάθειες που γίνονται κυρίως από τους ιδιώτες. Οπότε νομίζω ο κύριος παράγοντας είναι το πόσο το θέλεις, αλλά και το πόσο μπορείς να υπακούσεις ένα πολύ αυστηρό πρόγραμμα και να γίνεις μέλος αυτού, γενικότερα ενός μια νοοτροπία του να βγει από τα καθιερωμένα. Δηλαδή, είναι δύσκολο ένα γονιό αυτή τη στιγμή να πάει να γράψει το παιδί του σε ένα σωματείο beach volley στην παραλία, σε πάρκα. Η περισσότερη ελληνική νοοτροπία είναι αυτή τη στιγμή να πάμε το παιδί σε ένα σωματείο. Αυτό έχει αρχίσει λίγο να αναπτύσσεται διαφορετικά από ό,τι συνέβαινε παλιότερα με όλα αυτά τα beach clubs που δημιουργούνται. Αλλά είναι μια προσπάθεια η οποία θα αποδώσει πιστεύω σε βάθος χρόνου. Δηλαδή, για υψηλό επίπεδο η νέα γενιά αθλητών που θα ανταπεξέλθουν ακόμα αρκετά μικρή. Πάντως ήδη έχει ξεκινήσει μια πολύ φιλόδοξη προσπάθεια από τον Ολυμπιακό, από τον Εραστέχνη Ολυμπιακό. Έχεις εσύ βέβαια αναλάβει ως υπεύθυνος στις ακαδημίες του Ολυμπιακού. Δώσε μας λίγο το κλίμα. Έχουμε παιδιά, δείχνουν ενδιαφέρον. Αυτή τη στιγμή καταφέραμε με τον Ολυμπιακό να κάνουμε ένα καινούργιο τμήμα του Εραστέχνη, το οποίο ο Ολυμπιακός αυτή τη στιγμή εξασκεί πάρα πολλά Ολυμπιακά αθλήματα και το beach volley είναι ένα από αυτά που ήθελε να ασχοληθεί. Οπότε καταφέραμε να πείσουμε να φτιάξουμε ένα καινούργιο γήπεδο στα Βουτσαλάκια. Τελείωσε το πρώτο σετ. 15-10 για τις Σουζάνα Περουλιού και Ήριδα Γκόντικα. Το πρώτο σετ που λήγει στα 15
1-0 λοιπόν, προβάδισμα. Και για να ακούσουμε, Χριστίνα, τι αλλιεύεις, τι μπορείς να αλλιεύεις εκεί από τους πάγκους των ομάδων. Εγώ θέλω να μου πούν τα κορίτσια στις λεπτομέρειες, Κρήτη και το πρώτο σετ. Πρέπει να είμαστε λίγο πιο πολύ συγκεντρωμένες. Αυτό είναι δηλαδή που έφταξε η συγκέντρωση, είχατε λείψει η συγκέντρωση. Θα πάμε πιο δυναμικά και συγκεντρωμένα. Θα το βρούμε, πιστεύω. Συμφωνώ. Περιμένουμε να σας δούμε. Ευχαριστούμε τη Χριστίνα Κομίνη, η οποία είναι επιφορτισμένη με το ρεπορτάζ το αγωνιστικό. Οπότε, όπως βλέπουμε, είναι θέμα συγκέντρωσης, έτσι. Είναι θέμα συγκέντρωσης, ναι, όπως λένε και τα κορίτσια. Καμιά φορά δεν μπαίνουν με την απαραίτητη συγκέντρωση προσοχής έτσι, για να τα ανταπεξέλθεις. Είναι πολύ δύσκολο, μάλλον είναι δύσκολη η δεξιότητα να μπορείς να είσαι συγκεντρωμένος καθ' όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού στα βασικά αυτά χαρακτηριστικά. Γιατί σε επηρεάζει ο ήλιος, οι εξωτερικές γενικότερα συνθήκες. Οπότε είναι ένα επίπονο άθλημα και το να διατηρήσεις ψηλά το δείκτη της συγκέντρωσης είναι κάτι που δεν είναι εύκολο. Αλλά βέβαια εξασκείται. Συμπληρώνοντας την ερώτηση που σου έκανα προηγουμένως, θεωρείς ότι είναι απαραίτητο κάποιος να ασχοληθεί αποκλειστικά με το beach volley ή μπορεί παράλληλα και volley και σάλα και volley? Εγώ νομίζω ότι σε πολύ μικρές ηλικίες όπου το αντικείμενο είναι η εκμάθηση των βασικών τεχνικών δεξιοτήτων και η ανάπτυξη φυσικών ικανοτήτων, το ότι θα μπορούσε να τα κάνει και τα δύο προκειμένου να επιλέξει τι είναι αυτό, αλλά πολύ αργότερα όταν θέλει να επιλέξει επαγγελματικά τα βήματά του, δεν μπορεί να τα κάνει και τα δύο σε καμία περίπτωση. Σε πολύ μικρές ηλικίες όμως, νομίζω ότι το να έχεις ένα παιδί συνέχεια στη σάλα, η συνέχεια στο beach volley είναι πολύ κουραστικό γι' αυτό. Γι' αυτό και τα παιδιά που κάνουν ένα άθλημα από πολύ μικρά συνήθως το αλλάζουν αυτό. Δηλαδή, μπορεί κάποιος να ξεκινήσει από ποδόσφαιρο, από μπάσκετ. Είναι πάρα πολλά παιδιά οι οποίοι ξεκινήσανε κάτι και μετά δεν το ακολουθήσανε. Αυτό πιστεύω ότι γίνεται επειδή κουράζει και δεν μπορούμε να βρούμε νέα κίνητρα στα παιδιά. Η αλλαγή μεταξύ σάλας και beach volley στα μικρά παιδιά νομίζω ότι μπορεί να τα βοηθήσει. Αλλά αργότερα σε μια. Γιατί οι βασικές δεξιότητες είναι σχεδόν οι ίδιες. Οπότε μετά όμως σε υψηλό επίπεδο θα πρέπει να ασχοληθεί ολόχρονα με αυτό σε αιτήσια βάση. Ξεκίνημα λοιπόν δεύτερου σετ. Πήρε το πρώτο με 15-10 η ομάδα των Περουλιού και Γόντικα. Για να δούμε αν θα βγάλει αντίδραση και ποια θα είναι αυτή η αντίδραση από την Μαριλένα Χούντα και την Ζωή Μάρκο Μανολάκη. Πέρασμα από τη Χούντα. Το ΠΟΚ από τη Γόντικα. Και τώρα νέα ευκαιρία για τη Μαριλένα Χούντα. Είναι out το πέρασμα. Η ομάδα λοιπόν των Περουλιού και Γόντικα αρχίζει και το δεύτερο σετ με τον ίδιο τρόπο ακριβώς που τελείωσε και το πρώτο. Ενώ θα μου επιτρέψεις να σου πω ότι γίνεται χαμός απέναντι από τα παιδιά που έχουν στήσει ουρά για να παίξουν σε αυτό το παιχνίδι, το Wet Splash. Δεν ξέρω εσύ θα μπορείς να συγκεντρωθείς ρίχνοντάς σου κάποιος νερό στο πρόσωπο. Είναι δύσκολο, είναι δύσκολο. Παρ' όλα αυτά στο beach volley πολλές φορές έχεις να παίξεις αντίπαλος με τη βροχή ή με κάποιες άλλες καιρικές συνθήκες και είναι ωραίο για τα παιδιά. Όλα αυτά τα side events είναι πολύ έξυπνη ιδέα από την Nova. Γενικά στα τουρνουά ακολουθούνται πολύ αυτά και είναι πολύ καλό που έχουν τη δυνατότητα και τα παιδιά εδώ να ακολουθήσουν. Νομίζω ότι ένα από τα κυριότερα χαρακτηριστικά είναι αυτό το κλίμα που υπάρχει σε όλα τα τουρνουά Nova Sports, αυτή η ατμόσφαιρα που υπάρχει, πέρα από το γεγονός ότι σχεδόν κάθε χρόνο έχουμε ρεκόρ συμμετοχών, πραγματικά είναι οι μαρτυρίες των ίδιων των αθλητών για διαιτητών που λένε ότι το διασκεδάζουν όσο σε κανένα άλλο τουρνουά και δεν είναι υπερβολή μάλλον. Είναι το κομμάτι της διασκέδασης πάρα πολύ σημαντικό, αλλά εγώ θέλω να συμπληρώσω ότι πλέον τα τουρνουά της Nova έχουν ανέβει σε τέτοιο βαθμό που επειδή έρχονται αρκετά γνωστοί αθλητές να παίξουν και να είπε παιδιά που παίζουν για καιρό beach volley και το κατέχουν καλά, νομίζω ότι σε κάποιο βαθμό πλησιάζουν και στο επίπεδο των master, το οποίο είναι σε μια διαρκή πτώση. Οπότε νομίζω ένας αθλητής ο οποίος θέλει να το χαρεί, να παίξει και να κρατηθεί σε καλή κατάσταση, είναι μια καλή ιδέα να παίξει αυτά τα τουρνουά, και γιατί είναι σε διαρκή άνοδο. Εδώ είδαμε έναν πολύ ωραίο πόντο από την Μαριλένα Χούντα. Ο πρώτος πόντος της ομάδας της στο δεύτερο σετ. Είναι λεγόμενη μανσετάδα αυτή. Ναι, κατάφερε και πέρασε την μπάλα με μανσέτα και κέρδισε πόντο. Το σερβίς όμως δεν είναι αυτό που θα ήθελε η Ζωή Μάρκο Μανολάκη. Και έτσι λοιπόν μια ευκαιρία για την ομάδα των Περουλιού και Γόντικα που έχουν ήδη χτίσει μια σημαντική διαφορά όπως και στο πρώτο σετ. Προηγούνται με 5-1 και τώρα έτοιμη να σερβίρει η Σουζάνα Περουλιού. 41 ετών η Περουλιού. Παίζει εδώ και 5 χρόνια beach volley. Και κυρίως είναι αυτό που λέγαμε και πριν,
ότι αυτό που της αρέσει περισσότερο πέρα από τις αγωνιστικές δυνατότητες που μπορεί να έχει είναι το παραίστικο κλίμα που υπάρχει στο beach volley και αυτό νομίζω ότι το έχεις βιώσει πολύ έντονα. Ακριβώς, αυτό είναι πάρα πολύ κύριο χαρακτηριστικό, καθώς πολλά παιδιά οι οποίοι δεν απορροφούνται από τις ομάδες της άλλας βρίσκουν στο beach volley αυτό που ψάχνουν, δηλαδή να παίξουν με τον φίλο τους, να κάνουν ένα ταξίδι, να έχουν έτσι κοινά βιώματα που λέμε μεταξύ τους και αυτό φτιάχνει ένα κλίμα που συνήθως τα περισσότερα παιδιά έχουν άριστη σχέση μεταξύ τους και όλο αυτό κάνει το άθλημα αυτό μοναδικό. Ισχύει και για το beach volley αυτό που ισχύει και για τις ανθρώπινες σχέσεις γενικότερα, ότι τα ετερόνυμα έλκονται. Σχεδόν ναι, αν πιστεύω ότι με το συμπαίκτη σου θα πρέπει να μπορείς να συμφωνείς σε κάποιες βασικές έτσι, σε μια βάση, να έχεις μια βάση με το συμπαίκτη σου ώστε να μπορείς να προχωρήσεις, αλλά από εκεί και πέρα ο καθένας να βάζει τα δικά του κομμάτια και στο παιχνίδι και στο χτίσιμο της ομάδας, στη συμπεριφορά της ομάδας και όλα αυτά. Οπότε ναι, τα ετερόνυμα μπορούμε να πούμε ότι έλκονται, γιατί πολλές ομάδες οι οποίες έχουν τα ίδια κοινά χαρακτηριστικά πολλές φορές δεν προοδεύουν. Τώρα το σερβίς είναι μέσα. Άσος λοιπόν από την Σουζάνα Περουλιού. Ωραίο σερβίς. Περουλιού και Κοντικά κάνουν πολύ καλή δουλειά με το σερβίς και σε αυτό το σετ και στο προηγούμενο. Έχουν κερδίσει πάρα πολλούς πόντους. Και για να δούμε τώρα, έχουμε time out για την ομάδα των Μάρκο Μανολάκη και Χούντα. Για να δούμε, Χριστίνα, τι έχουμε να ακούσουμε από τους πάγκους. Κορίτσια, έχετε πάρει το πρώτο σετ. Προηγήσετε με 8-1. Νομίζω ότι είστε πολύ κοντά στην νίκη και στον τίτλο. Ποτέ δεν ξέρεις. Το πάμε πόντο-πόντο και το προσπαθούμε. Τι δουλεύει καλά το σερβίς? Προσπαθούμε να πιέσουμε λίγο και στο σερβίς. Και βασικά να μην κάνουμε εμείς το λάθος. Ωραία, θα τα πούμε μετά. Καλή συνέχεια. 8-1 λοιπόν. Ολοκληρώθηκε ο χρόνος για το time out. Τι μπορείς να πεις αλήθεια μέσα σε 2 λεπτά. Πολλές φορές λίγα πράγματα. Εντάξει, πρέπει πρώτα να ηρεμήσεις, να μπορείς να κάνεις αλλαγή. Νομίζω ότι τα κορίτσια καθυστερήσαν να πάρουν αυτό το time out. Η διαφορά έχει μεγαλώσει αρκετά. Θα πρέπει λίγο νωρίτερα να έχουν διακόψει το ρυθμό στο σερβις. Αλλά εντάξει, ουσιαστικά είναι μια συγκρότηση των δυνάμεων και να κάνεις καλύτερα αυτά που έχεις ήδη δουλέψει. Οπότε αυτή τη στιγμή η απουσία του προπονητή στο πιτσβόλ είναι καθοριστική, γι' αυτό και φτιάχνονται κάποιοι παίκτες με προσωπικότητα. Οπότε είναι κυρίως να πάρεις μια ανάσα, να ξεκουρασείς, να κάνεις ένα σύνταξη των δυνάμεων και να κάνεις το καλύτερό σου. Προπονητής ουσιαστικά είναι ο κάθε παίκτης στον εαυτό του, έτσι. Ακριβώς. Δηλαδή αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει η έννοια του coach, δηλαδή coachάρισμα δεν μπορείς να πεις. Οι περισσότερες ομάδες έχουν κάποιον άνθρωπο να τους βοηθάει, να τους κατευθύνει τις γενικές γραμμές και να τις προπονεί. Απλά από εκεί και πέρα πρέπει η δουλειά του προπονητή είναι να έχει φτάσει στον παίκτη σε ένα τέτοιο επίπεδο που να μπορεί να αποφασίζει μόνος του και να μην χρειάζεται κάποιον από πάνω. Αυτό νομίζω ότι είναι χαρακτηριστικό που βελτιώνει τους αθλητές. Δηλαδή καλούνται να πάρουν αποφάσεις μόνοι τους, αναπτύσσουν ηγεσία. Οπότε νομίζω ότι βοηθάει πάρα πολύ αυτό. Κάποια χαρακτηριστικά τα οποία δεν χρειάζονται μόνο βέβαια στην άμμο είτε στο γήπεδο, αλλά χρειάζονται και στην ζωή γενικότερα. Έτσι? Βέβαια, βέβαια. Για να δούμε τώρα Χούντα το σερβίς. Βγαίνει υποδοχή, Γόντικα, περνάει εύκολο πέρασμα, εύκολη δουλειά και της Μάρκο Μανολάκη, που όμως δεν είναι καλή η πάσα από την Χούντα. Παρ' όλα αυτά τελειώνει τον πόντο η Μάρκο Μανολάκη, μειώνει σε 8-3. Από την Ζωή και την Μαριλένα. Και τώρα είναι η Μαριλένα, η οποία θα δώσει συνέχεια στον αγώνα, στον τελικό, με το σερβίς της. Δεν είναι όμως καθόλου καλό. 9-3 λοιπόν. Η διαφορά παραμένει σχεδόν στα ίδια επίπεδα για την ομάδα των Περουλιού και Ήρυδας Γόντικα. Σουζάνα Περουλιού που κέρδισαν με 2-0. Με 15-10 και 15-9 σε Δήμητρα Ζούκα και Ιωάννα Κολοτούρου. Ενώ αντίστοιχα η Ζωή Μάρκο Μανολάκη με την Μαριλένα Χούντα για να ξεπεράσουν και να φτάσουν στο τελικό. Για να ξεπεράσουν το εμπόδιο των Παπά Μέρη και Τατιάνα Παρασκευοπούλου, κέρδισαν με 15-12 και 15-11 τις αντιπάλους τους. Γόντικα στο σερβίς. Καλή υποδοχή από τη Μάρκο Μανολάκη. Εκεί μια συνεννοησία. Βλέπουμε και τις Περουλιού και Γόντικα. Είναι μια βασική αδυναμία αυτό το σημείο σε μια τακτική που μια ομάδα παίζει κόρη μπλοκ. Δηλαδή όταν και οι δύο παίχτριες περιμένουν στην πίσω ζώνη, το ανάμεσα ένα καλό χτύπημα είναι πάντα καλή επιλογή. Ειδικά γιατί οι κοπέλες παίξανε χωρίς μπλοκ σε αυτή τη φάση και γενικότερα παίζουν με αυτό το στυλ. Βρέθηκε η τρύπα πάντως εκεί
στην άμυνα των αντιπάλων. Καλή υποδοχή από την Περουλιού. Δεν είναι καλή όμως η πάσα. Παρ' όλα αυτά, ένας τυχερός πόντος. Η τύχη βοηθάει πάντα και τους ικανούς, αλλά 14. Και αυτούς που ρισκάρουν. Τελικά βοηθάει και όσους μπορεί να κάνουν και κάποιο λάθος. Ακριβώς. 11-4, έχει ξεφύγει η διαφορά. Γκόντικα. Είναι out το σερβίς της. Σημάδεψε εκεί την Μαριλένα Χούντα. Πόντος για την αντίπαλη ομάδα. Προσπάθησε να κάνει ό,τι καλύτερο στο δεύτερο σετ μετά την απώλεια του πρώτου. Όμως τα πράγματα είναι εξαιρετικά δύσκολα. Και τώρα η Γκόντικα ίσα ίσα περνάει. Και το ΠΟΚ είναι out όμως. Εδώ φάνηκε υπερβολική σιγουριά. Νομίζω ότι ήταν μια μπάλα που έπρεπε να τελειώσει. Απλά σε αυτή τη φάση τα δύο τελευταία λάθη της ομάδας της Γκόντικα ήταν στην πίσω γραμμή και έχει ένα αεράκι που σπρώχνει τις μπάλες προς τα εκεί. Οπότε ίσως θα έπρεπε να μην πάνε τόσο αυστηρά για εκείνο το σημείο. Να είναι λίγο πιο εγκρατής. Παρ' όλα αυτά δεν εκμεταλλεύτηκαν το side out η Μάρκο Μανολάκη και Χούντα με το σερβίς που κατέληξε out. 12-6 λοιπόν. Και τώρα Περουλιού στο σερβίς. Σημαδεύει και αυτή την Χούντα. Ευκαιρία για νέα επίθεση τώρα από τη Γκόντικα. Και πάλι με το ΠΟΚ. Νέα άστοχη προσπάθεια. 12-7. Εδώ δεν υπάρχει καθαρό μυαλό από την Ήρυδα Γκόντικα. Της λέει και η Περουλιού απλό πέρασμα. Επέλεξε για άλλη μια φορά να περάσει την μπάλα με ΠΟΚ έτσι βαθιά. Όπου όταν γίνεται αυτή η τεχνική δεν παίρνει πολύ σπίνη μπάλα για να την κερδίσει ο αέρας. Οπότε... Θαυμάσιος πόντος όμως, πανέξυπνος από την έμπειρη Σουζάνα Περουλιού στα 41 της χρόνια. Κερδίζει λοιπόν τον πόντο 13-7. Είναι σαφώς ανώτερη σε αυτά τα, στο πρώτο σετ και μέχρι στιγμής το 13-7 που έχουμε φτάσει στο δεύτερο. Γκόντικα και πάλι για την Μαριλένα Χούντα η υποδοχή. Απλό πέρασμα. Επίθεση με καλές προϋποθέσεις τώρα από την Γκόντικα. Αυτή τη φορά δεν πάει σε ΠΟΚ, αλλά απλό πέρασμα. Λάθος τώρα. Εδώ και πάλι δεν βρεθήκανε όπως θα ήθελαν. Οι δύο παίκτριες, η Ζάνα Περουλιού και η Ήρυδα Γκόντικα. Και έχουμε λοιπόν και πάλι αλλαγή τερέν. Στις ίδιες συνθήκες και οι δύο ομάδες. Ήλιο προς το πόσο πόντος, δηλαδή αέρα και τα σχετικά. Και τώρα Μαριλένα Χούντα. Σημαδεύει τη Γκόντικα. Καλή υποδοχή όμως. Θα πάρει για την επίθεση η Γκόντικα. Δεν είναι καλή η άμυνα. Δυσκολεύτηκε και εδώ. Το 14-8, set ball και match και φτάνουμε ball. Λοιπόν σε set ball, match ball για την ομάδα των Περουλιού Γκόντικα. Οι οποίοι παίζουν πάρα πολύ καλά. Νομίζω ότι στην επόμενη διοργάνωση θα πρέπει να δοκιμάσουν τις δυνάμεις στην επόμενη κατηγορία. Αν καταφέρουν και πάρουν φυσικά αυτό το... Έχουμε λοιπόν υποδοχή από την Χούντα. Θα περάσει όπως όπως. Γκόντικα. Θα πάρει και πάλι την μπάλα για να τελειώσει το παιχνίδι. Και τελειώνει. Πρωταθλήτριες λοιπόν. 15-10. 15-8. 2-0 σετ. Η Σουζάνα Περουλιού και η Ήρυδα Γκόντικα. Στέφονται λοιπόν πρωταθλήτριες της κατηγορίας Silver γυναικών του 17ου Nova Sports Beach Volley Tournament. Ένα μικρό σχόλιο για τον πρώτο τελικό. Σίγουρα η νικήτρια ομάδα ήταν αρκετά καλύτερη. Σε αυτή τουλάχιστον τον τελικό. Αξίζουν συγχαρητήρια στα κορίτσια για τη νίκη τους. Παίξαν πολύ καλύτερα, πιέσαν το σέρβις, κάναν λιγότερα λάθη και δημιουργήσαν προβλήματα στην αλλαγή τον Μάρκο Μανολάκη και η Χούντα. Οπότε είναι άξιες νικήτριες και ελπίζω στο επόμενο τουρνουά να δοκιμάσουν τις δυνάμεις στην επόμενη κατηγορία, γιατί είναι το επόμενο βήμα για αυτές. Η Χριστίνα Κομίνη έχει κοντά της τις δύο πρωταθλήτριες κατηγορίας Silver γυναικών. Σε ακούμε, Χριστίνα. Λοιπόν, κορίτσια, δεν ξέρω αν συνεργάζεστε στις δικαστικές αίθουσες. Πάντως, στην άμμο είστε αχτύπητο δίδυμο. Ευχαριστούμε. Δεν συνεργαζόμαστε στη δικηγορία. Για πείτε μου, τι ήταν αυτό που έφερε τη νίκη. Εντάξει, καλή συνεργασία όπως είπατε και πόντο-πόντο προσπαθούσαμε κάθε φορά. Το απολαύσατε? Ναι, αρκετά, αρκετά. Μια χαρά, ήταν πολύ καλά. Θα σας ξαναδούμε. Εννοείται. Καλή συνέχεια, καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πολύ, συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε και εμείς τη Χριστίνα Κομίνη
για τις δηλώσεις των πρωταθλητριών της κατηγορίας Silver γυναικών. Δεν ξέρω αν θα έχουμε τη δυνατότητα να πάρουμε και δύο λόγια και από τις φιναλίστ, τη Ζωή Μάρκο Μανολάκη και την Μαριλένα Χούντα, οι οποίες προσπάθησαν, δεν ήταν τόσο αποτελεσματικές στην τελική προσπάθεια, στις τελικές τους επιθέσεις. Δεν φάνηκε να έχουν καθαρό μυαλό στις περισσότερες φάσεις. Παρ' όλα αυτά, αξίζουν σίγουρα ένα χειροκρότημα που φτάσανε μέχρι εδώ στην κατηγορία Σύρβε Γυναικών. Και ο λόγος τώρα στην Χριστίνα Κομίνη, η οποία έχει τη Ζωή Μάρκο Μανολάκη και τη Μαριλένα Χούντα δίπλα της. Λοιπόν, κορίτσια, τελικά δεν τη βρήκαμε τη συγκέντρωσή μας. Όχι, ήταν λίγο δύσκολη η ώρα. Ήταν τελικά το κλειδί η εμπειρία. Δηλαδή, κάποιος, τα κορίτσια ήταν πολύ έμπειρα. Έχουν παίξει πολύ καλές παίκτρες. Οπότε σε τέτοιες καταστάσεις, όπου και το άγχος είναι ένας σημαντικός παράγοντας για την απόδοση, μετράει. Εμείς ήμασταν πιο αρχάριες, είχαμε περισσότερο άγχος, δεν δώσαμε αυτό που έπρεπε. Βγήκαμε παραπάνω από ό,τι θα έπρεπε, λόγω ότι ήταν και τελική. Το διασκεδάσατε. Όμως έγινε. Έγινε και δεν βρέχει. Μαριλένα, κάνει ζέστη. Μπυρές. Θα ακολουθήσουν μπυρές. Βρέξει χιονίσει και με τη Σούζη μαζί. Θα πιείς. Όχι, εγώ θα πιω. Δεν θα αφήσω τη Μαριλένα να πιει. Θα με μεθύσει. Ευχαριστούμε πολύ, κορίτσια. Νομίζω, Χριστίνα μου, ότι η Ζωή πρέπει να πίνει περισσότερο ρακές παρά μπύρα. Σωστό, πολύ σωστό. Λοιπόν, εδώ θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα και θα επιστρέψουμε και πάλι για τον τελικό της κατηγορίας Silver των ανδρών εδώ στις υπέροχες εγκαταστάσεις στο καράβι του Σκηνιά. Να ευχαριστήσουμε τον Κώστα Ταμπουρατζή, υπεύθυνο των τμήματων των Ακαδημιών του Ολυμπιακού και του iBeats Ακαδημιών ως προπονητής. Ακριβώς. Ευχαριστώ και εγώ. Εύχομαι να γίνει και ένας ωραίος αντίστοιχα τελικός στους άντρες. Λίγα λεπτά λοιπόν διάλειμμα και επιστρέφουμε και πάλι εδώ στο καράβι του Σκηνιά.